Το πέτυχες όμως. Σημαίνει, μπράβο σε όλους σας, ότι το μεταδώσατε και το εισέπραξε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και για τους θεατές μας και για τους συμπαίκτες μας πάνω στη σκηνή. Μήπως είμαι ο θάνατος. Κοντά είσαι. Θα μου τρομάζανε. Λύπηση. Αυτό. Είσαι μέσα. Πού πώς ανατολίζεις? Ότι ήμουν φτωχιά, ήμουν ζητημένα. Είσαι πολύ κοντά, αλλά μπορεί να προκαλέσουν κι άλλα. Λοιπόν, πες μου κορίτσι μου. Τους προκαλούσα μια ίδια, δεν ήθελα να με μυρίσουν, ξέρω εγώ. Γιατί πέρας τώρα. Τι μου άρεσε και εγώ να με ρίξω τώρα. Σε παρακαλώ, κάτσε, τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Βγάλ' το, δέστο. Τι έγινε, τι θέλετε, τι είναι? Ότι είμαι πάρα πολύ ωραία, ότι οι ερωτήσεις είναι το μεγάλο θεολής. Την κυνηγούσαμε. Μπράβο, ρε τσακάλια, μπράβο. Την κυνηγούσαμε από πίσω. Εδώ δεν χρειάζεται καν να απαντήσω. Α, πολύ κόσμο. Τι σου κάνω? Ούτε με βλέπει. Ο επόμενος. Σαν με τρόπους. Όποια πλησίασε. Κουνάβι. Θα περάσω από... Όταν είναι και απειλητικά και η ιδεολογία είναι δεν βλέπω. Δεν έβλεπα, πήγαινε. Ότι περάσατε εδώ στην πολιτική. Υπήρχε μία εκτίμηση, ένας θαυμασμός, μία υπόκληση έτσι, μία... Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μια βοήθεια. Α,